Καλησπέρα σας. Δεν πήρα την άδειά της για να ξεκινήσω, ξεκινάω μόνη μου. Έχουμε μαζί μας την κυρία Ζέτα Νικολούλη, η οποία η αλήθεια είναι ότι είναι αισθητικός με α κεφαλαίο, καλλιτέχνης με κ κεφαλαίο, επαγγελματίας με ε κεφαλαίο και ξέρω τι σας λέω. Αυτή τη στιγμή είναι μαζί μας για να μας δείξει κάτι το οποίο δεν έχει ξαναδειχτεί. Τουλάχιστον στα ελληνικά δεδομένα και στα ελληνικά δρόμενα του χώρου μας. Μιλάμε για αποκατάσταση ραγάδων σε προχωρημένο στάδιο με τατουάζ, όπου έχουμε και μια πάρα πολύ γενναία γυναίκα, η οποία εκθέτει για μας τις ραγάδες της σήμερα και ένα θερμό χειροκρότημα, γιατί είναι ευαίσθητο το θέμα. Θα αφήσω την κυρία Νικολούλη να μας πει όλα όσα πρέπει να γνωρίζουμε για τη μέθοδο, αλλά και για όλη τη δημιουργία ουσιαστικά αυτής της ατέλειας της επιδερμίδας. Και ξανά ένα θερμό χειροκρότημα και για τις δύο κυρίες μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Ευχαριστώ εγώ. Λοιπόν, οι ραγάδες είναι κάτι που σχεδόν όλες τις έχουμε. Και όλες θα θέλαμε να φύγουν. Γνωρίζουμε οι περισσότερες ότι οι ραγάδες δεν φεύγουν εύκολα και δεν φεύγουν και καθόλου τις περισσότερες φορές. Σε περίπτωση που είναι σε αρχικό στάδιο, όταν είναι κόκκινες δηλαδή, έχουμε κάποιες μεθόδους οι οποίες μπορούν να τις διώξουν. Όταν είναι λευκές όμως τι κάνουμε? Εμείς λοιπόν με το μόνιμο μακιγιάζ μπορούμε να τις καμουφλάρουμε, μπορούμε να τις καλύψουμε. Δεν μπορούμε να τις διώξουμε, δηλαδή δεν μπορούμε να επουλώσουμε την επιδερμίδα, αλλά μπορούμε να καλύψουμε τις ραγάδες ούτως ώστε να μην φαίνονται. Λοιπόν, έχω ετοιμάσει μια παρουσίαση, η οποία θα ήθελα, δεν ξέρω αν τη βλέπετε, να τη δούμε σιγά σιγά και μετά θα κάνουμε και εφαρμογή για να δούμε ακριβώς πώς γίνεται όλη αυτή η διαδικασία. Λοιπόν, τι είναι οι ραγάδες, έτσι? Οι ραγάδες είναι μια μορφή ατροφικής ουλής. Γιατί σε πολλές περιπτώσεις το δέρμα μας τεντώνει, μαζεύει απότομα, οπότε στην ουσία τι κάνει? Σπάει σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, οι ίνες του κολαγόνου και της ελαστίνης στο χώριο διαχωρίζονται, σχηματίζονται αυτές τις γραμμώσεις, τις οποίες όλες τις γνωρίζουμε. Αν κάποια δεν έχει, να μου σηκώσει το χέρι της. Καμία δεν σηκώνει το χέρι. Λοιπόν, είναι μία λοιπόν μόνιμη βλάβη του δέρματος. Έτσι. Είναι κάτι το οποίο τις περισσότερες γυναίκες τις στεναχωρεί, δεν θέλει να τις βλέπει πάνω της. Και ουσιαστικά βέβαια μόνο οι γυναίκες τις παρατηρούν. Οι άντρες δεν τις βλέπουν στην παραλία. Οι γυναίκες βλέπουν τις ραγάδες των άλλων γυναικών, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι ενοχλητικές. Λοιπόν, εδώ πάλι γράφουμε για ποιο λόγο μπορεί να έχουμε ραγάδες. Από την έγρηγορη αύξηση του ύψους, κατά την εφηβεία απότομη αύξηση σωματικού βάρους και τη διάταση του δέρματος λόγω της εγκυμοσύνης. Στην εγκυμοσύνη είναι πιο συχνά έχουμε τα μεγαλύτερα προβλήματα και πολλές φορές μεγαλύτερες ακόμα ραβδόσεις, ραγάδες. Λοιπόν, υπάρχουν και κάποιες άλλες περιπτώσεις, όπως είναι κάποια ενδοκρινολογικά νοσήματα, κάποια φάρμακα, κορτικοειδή. Λοιπόν, παρόλα αυτά, η ένταση και η έκταση του προβλήματος ποικίλει από άνθρωπο σε άνθρωπο, από δέρμα σε δέρμα, χρώμα δέρματος, υφή δέρματος και ούτω καθεξής. Λοιπόν, πώς κάνουμε μια αγωγή όταν οι ραγάδες μας είναι σε αρχικό στάδιο? Χρησιμοποιούμε βιταμίνη C, φλαβονοειδή και κάποιες άλλες φαρμακευτικές ουσίες, που στις περισσότερες περιπτώσεις δεν έχουν το 100% του αποτελέσματος που θα θέλαμε να έχουμε. Έτσι. Μία απλή επούλωση. Λοιπόν, χρησιμοποιούμε λοιπόν πολλές φορές για να επουλωθούν και τα IPL και τις ραδιοσυχνότητες. Δεν ξέρω αν υπάρχουν κοπέλες από εδώ οι οποίες δουλεύουν αισθητική, αποτρίχωση. Δουλεύετε. Λοιπόν, τι κάνουν το IPL? Το IPL στην ουσία δημιουργεί μια ανάπλαση. Πώς? Ευαισθητοποιώντας το δέρμα, καταστρέφοντάς το, ούτως ώστε το τσιγκλάει, ναι. Στην ουσία να ενεργοποιήσουμε τους συνοβλάστες να εκρίνουν περισσότερο κολαγόνο και ελαστίνη. Λοιπόν, τώρα στο δικό μας το θέμα. Πώς κάνουμε λοιπόν το μόνιμο μακιγιάζ? Το μόνιμο μακιγιάζ γιατί μάλλον το κάνουμε και πώς γίνεται? Λοιπόν, εκτός από το πρόσωπο, τα φρύδια, τα μάτια και τα χείλη, έτσι, πολλές φορές χρειαζόμαστε βελτίωση στη θηλαία άλο και μετά πάμε και στις ραγάδες. Είναι κάτι που πλέον το ζητάνε συνέχεια.
Εμένα μου είχε κάνει εντύπωση όταν είχα ξεκινήσει να δουλεύω με πλαστικούς γιατρούς, κάνοντας αποκατάσταση θηλαίας άλο, πόσο συχνό είναι το φαινόμενο της μαστεκτομής. Και πόσο πολλή δουλειά είχα πάνω στην αποκατάσταση θηλαίας άλο. Λοιπόν, τώρα πλέον μου κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση πώς οι γυναίκες δεν αντέχουν τις ραγάδες τους και ζητάνε συνέχεια την κάλυψη των ραγάδων. Είναι κάτι που μας το ζητάνε συνέχεια και θα μας το ζητάνε ακόμα περισσότερο. Και ειδικά εδώ που έχουμε 6 μήνες καλοκαίρι και είμαστε συνέχεια στη θάλασσα. Λοιπόν, χρειαζόμαστε λοιπόν στις περισσότερες περιπτώσεις 4 με 5 επαναλήψεις. Γιατί πρέπει να πετύχουμε το σωστό χρώμα και να πιάσει το χρώμα καλά μέσα στο δέρμα, το οποίο είναι κατεστραμμένο και έτσι δεν απορροφάει εύκολα το χρώμα. Λοιπόν, οπότε ενημερώνουμε την πελάτησά μας ότι ίσως θα χρειαστεί 4 με 5 επισκέψεις. Υπάρχουν περιπτώσεις που και στις 2 επισκέψεις έχει καλυφθεί. Ωστόσο, στις κόκκινες ραγάδες. Οι κόκκινες ραγάδες, επειδή είναι στην αρχή τους ακόμα, αν πάρουμε το μοτεράκι και χτυπήσουμε το σημείο αυτό, το τραυματίσουμε, χωρίς να βάλουμε καθόλου χρώμα, το πιο πιθανό είναι ότι θα έχουμε πούλωση. Γιατί υπάρχουν ακόμα ενεργοί νοβλάστες. Κρίνουμε κολαγόνο και ελαστίνη. Είναι κάτι αντίστοιχο με το dermaroller, το γνωρίζετε? Όχι, το γνωρίζετε. Λοιπόν, ή τις μικροβελώνες ή τη μεσοθεραπεία. Τραυματίζουμε το δέρμα, για να εκρίνει περισσότερο κολαγόνο στο πρόσωπο να καλυφθούν οι ρητίδες, στο δέρμα να επουλωθούν οι ραγάδες. Οι κόκκινες ραγάδες είναι πολύ πιο εύκολες. Και μπορεί και 1 και 2 επισκέψεις να μας έχουν καλύψει. Νομίζω, λοιπόν, εδώ λοιπόν έχω 3 φωτογραφίες, όπου δείχνει δεν είναι πολύ καλής ανάλυσης, ωστόσο πιστεύω ότι κάτι θα δείτε. Αυτό ήταν το αρχικό πρόβλημα. Η κοπέλα δηλαδή όταν ήρθε, είχε αυτό το πρόβλημα. Κάτι αντίστοιχο με τη Δώρα. Σε αυτό το σημείο, το οποίο είχε ανοίξει στην περίοδο της εγκυμοσύνης και έσπασε, έκανε τις ραγάδες. Λοιπόν, μετά την πρώτη επίσκεψη λοιπόν, αυτό που έχουμε είναι αυτό εδώ. Είναι σαν να έχει έρθει μια τίγρη και να μας έχει ρατζουνίσει σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, κάνουμε τραυματισμό, βάζουμε χρώμα, ωστόσο η κοκκινίλα φαίνεται έντονη. Γι' αυτό είναι καλό να γίνεται τους χειμερινούς μήνες, γιατί δεν είναι εύκολο να πάμε μετά στη θάλασσα. Έτσι. Λοιπόν, και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Φαίνονται ακόμα λίγο οι ραγάδες της, δεν ξέρω αν το βλέπετε, αλλά έχουμε κάνει μία συνεδρία και ήταν μετά από 2 μήνες η φωτογραφία που τραβήξαμε. Αν είχαμε κάνει και τις υπόλοιπες, δεν θα φαινόντουσαν καθόλου. Θα φαινόντουσαν πολύ κοντά, φαίνονται πάρα πολύ κοντά και αυτό αν δεις το δέρμα, αν το ανοίξεις. Όταν το βλέπεις από μακριά, λοιπόν, δεν φαίνεται τίποτα, καλύπτονται όλα. Να σας αφήσω το κοντρόλ, γιατί νομίζω δεν το χρειάζομαι. Ευχαριστώ. Αλήθεια? Έχουνε και άντρες ραγάδες. Κυταρίτιδα δεν έχουνε, ραγάδες έχουν όμως. Λοιπόν, θα κάνουμε λοιπόν την εφαρμογή για να μην σας ταλαιπωρώ τον πυρι-πυρι, γιατί το καλύτερο είναι να το δούμε στην πράξη. Πρώτα στην πελάτησά μας έχουμε εφαρμόσει οπωσδήποτε ξυλοκρίμη έμλα. Αυτά τα σημεία εδώ πονάνε. Οπότε όσο περισσότερη ώρα και όσο περισσότερη ποσότητα, τόσο καλύτερα. Επιλέγουμε λοιπόν ένα χρώμα, το οποίο είναι κοντά στο δέρμα που έχουμε μπροστά μας. Φαίνεται. Ναι. Ναι. Έχουμε βάλει 40 λεπτά κρέμα, 45 λεπτά. Κάτι άλλο ήθελα να πω επίσης, ότι συνήθως μετά από 1 χρόνο περίπου, 8 μήνες με 1 χρόνο, χρειάζεται οπωσδήποτε επανάληψη. Δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο το κάνει 1 φορά και τελειώνει εκεί.
Όπως και το πρόσωπο και το σώμα, έτσι. Λοιπόν, συνήθως λοιπόν χρησιμοποιούμε χοντρές βελόνες. Οι βελόνες μας πρέπει να είναι μυτερές και να είναι όσο πιο χοντρή γίνεται για να τραβήξει αρκετό χρώμα και για να μην πονέσουμε αρκετά την πελάτησά μας και για να μας γράψει το δέρμα όσο περισσότερο γίνεται. Όσο πιο χοντρή, τόσο καλύτερα. Δωράκι μου, είσαι έτοιμη? Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, δεν ξέρω αν κάνω σκιά με το χέρι μου. Λοιπόν, βλέπετε αυτά τα σημεία τα οποία φαίνονται στις οθόνες, φαίνονται έτσι. Λοιπόν, οι κινήσεις λοιπόν που κάνουμε δεν είναι ούτε έτσι ούτε έτσι. Προσπαθούμε να κάνουμε dotting, δηλαδή τελίτσες, τελίτσες, τελίτσες η μία κοντά στην άλλη. Πονάει? Εντάξει. Πώς είσαι? Βλέπετε ότι το δέρμα αρχίζει και τραυματίζεται. Το θέλουμε να τραυματιστεί. Και για να κάνει από μόνο του την επούλωση. Να σε ρωτήσουμε, Ζέτα, κάτι σε σχέση με το μηχάνημα. Τι μηχάνημα χρησιμοποιείς, ενώ τι τεχνική είναι αυτή? Είναι το γνωστό με το μοτέρ που... Ναι, είναι το γνωστό μηχάνημα που μπορούμε να κάνουμε τατουάζ και στο σώμα. Αυτό με βολεύει εμένα. Έτσι. Υπάρχουν άπειρα μηχανήματα τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Συνήθως είναι μηχανήματα δερματοστιξίας. Το ίδιο θα χρησιμοποιούσες και για φρύδι, όχι? Το ίδιο χρησιμοποιώ και στα φρύδια, το ίδιο και στο όλο το πρόσωπο, στα χείλη, στα μάτια και στο στήθος. Φαντάζομαι, για να μην ταλαιπωρήσουμε και το μοντέλο μας, θα συνεχίσετε στο περίπτερο. Θα συνεχίσουμε μετά, βεβαίως. Θύμισέ μας. Θα σας δείξω λίγο ακόμα εδώ. Θύμισέ μας ποιο είναι το περίπτερο. Λοιπόν, το περίπτερό μας είναι το 404, 404, στην 4η αίθουσα. Σήμερα, αύριο και μεθαύριο θα κάνουμε συνέχεια εφαρμογές. Επίσης, ουσιαστικά κάνουμε σεμινάρια τα οποία περιλαμβάνουν και το μόνιμο μακιγιάζ προσώπου και αποκατάσταση ραγάδων και θηλαίας άλο. Για οτιδήποτε θέλετε μπορείτε να μας ρωτήσετε, να περάσετε από το περίπτερό μας, θα χαρούμε πολύ να σας δούμε. Αυτά. Μία ακόμα σημείωση. Όσο πιο πολύ μας αφήσει η πελάτησά μας να της τραυματίσουμε το δέρμα, τόσο καλύτερο αποτέλεσμα θα έχουμε. Ωστόσο, πολύ βασικό, θα πρέπει να την ενημερώσουμε για το πώς θα πρέπει να προστατευτεί μετά. Γιατί το δέρμα της είναι ανοιχτό και θα πρέπει να προσέξει μην τυχόν και έχει κάποια μόλυνση.
Οπότε αυτό που θα κάνουμε εμείς, αφού τελειώσουμε όλη την περιοχή, είναι να τις περάσουμε μία κρέμα αναπλαστική και από πάνω σελοφάν. Όπως θα κάναμε και, δεν ξέρω αν έχετε κάνει τατουάζ, το ίδιο κάνουμε και στο τατουάζ. Μετά από 2, 3, 4 ώρες θα πρέπει να εκπληθεί και να βάλει πάλι μια αναπλαστική κρέμα και να αποφύγει, να φορέσει καθαρά ρούχα, έτσι, και να αποφύγει τον υδρότα, το γυμναστήριο, το κολύμπι στη θάλασσα. Αυτά. Έχω και μια τα βρώμικα πορεία χέρια. εγώ μετά. Ορίστε. Αν ολοκλήρωσες, έχω μια πορεία. Θεωρητικά, επειδή το σώμα μας, η επιδερμίδα μας παράγει μελανίνη, το καλοκαίρι οι ραγάδες είναι πιο έντονες. Γιατί μένουν λευκότερες και η υπόλοιπη περιοχή μαυρίζει. Στην περίπτωση του τατού, ποιο θα είναι το αποτέλεσμα? Λοιπόν, αν η επιδερμίδα μαυρίζει πάρα πολύ, πάλι θα φαίνονται, κι ας έχουμε κάνει μόνιμο μακιγιάζ, θα έχουν όχι το ίδιο όπως ήταν πριν, αλλά το χρώμα αυτό δεν αλλάζει με τον ήλιο. Έτσι. Θα είναι πάλι ανοιχτές. Ωστόσο, αυτό που συμβολεύουμε εμείς όλες τις γυναίκες είναι να μην κάθονται πάρα πολλές ώρες στον ήλιο. Έτσι. Δηλαδή, αυτό το μαύρισμα πλέον που γινόταν παλιότερα, πιστεύω τώρα οι γυναίκες προσέχουν λίγο περισσότερο. Όχι, και πάλι θα φαίνεται. Αυτό τον ενημερώνουμε την πελάτησά μας γι' αυτό. Ότι ναι, θα φαίνεται πάλι αν μαυρίσεις πολύ. Γι' αυτό όμως το κάνουμε χειμώνα, έτσι κιόλας. Το δέρμα μας θέλουμε να έχει επανέλθει. Για να ξέρουμε ακριβώς ποιο είναι το χρώμα. Φαίνεται ότι έχει πριστεί. Φαίνεται. Αυτό το πρίξιμο είναι το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε. Και το χρώμα που έχουμε περάσει μέσα. Βεβαίως. Αυτή η συγκεκριμένη είναι η 9 η Magnum, για το συγκεκριμένο το μηχάνημα. Η Magnum είναι λίγο πιο φαρδιά από την 9 τη Round. Ζέτα μου, επειδή δεν ακούμε την ερώτηση, θα την επαναλάβεις ή θα πάω το μικρόφωνο? Ναι. Αν εδώ χρησιμοποίησα 9 Round, δεν με ρώτησε. 9... Ναι. Εγώ δουλεύω την BioTouch. Είναι αμερικάνικα τα μελάνια της. Είναι ημιμόνιμα μελάνια. Ωστόσο, μπορούμε να δουλέψουμε και με μελάνια του τατουάζ, έτσι, με μόνιμα μελάνια. Αν ο πελάτης δηλαδή αν έχει κάνει ξανά τατουάζ και δεν έχει καμία αλλεργία στα μέταλλα που έχουν τα μελάνια του τατουάζ, μπορούμε να δουλέψουμε μόνιμα και έχει καλύτερο αποτέλεσμα. Κρατάνε περισσότερο τα μόνιμα. Το ξέρει. Άμα κάνεις δερματοστιξία. Σε είδα πριν στο περίπτερο που είχε σταματήσει τον Αλέξανδρο. Λοιπόν, τα μόνιμα μελάνια έχουν καλύτερο αποτέλεσμα. Περισσότερη διάρκεια από τα ημιμόνιμα. Απλά τα ημιμόνιμα είναι πιο ασφαλή για το δέρμα, πιο safe, γιατί είναι φυτικά. Δεν έχουν την ίδια διάρκεια, ωστόσο. Παρακαλώ. Ζέτα, μια στιγμή θα πάω εγώ το μικρόφωνο, Τέλεια. γιατί δεν έχει νόημα. Πονάς. Έχεις μια ενόχληση. Ορίστε. Κοντά. Ωραία. Λοιπόν, ξέρω ότι στη δερματοστιξία το χωρίο στο οποίο εισχωρεί το μελάνι είναι αρκετά πιο βαθιά από ότι στο ημιμόνιμο μακιγιάζ. Στη συγκεκριμένη περίπτωση. Εδώ δουλεύουμε όπως δουλεύουμε το τατουάζ, το τατουάζ του σώματος. Πάμε βαθιά. Ναι. Δεν πάμε όπως πάμε στο πρόσωπο. Ναι. Εδώ θέλουμε να τραυματίσουμε. Στο πρόσωπο δεν θέλουμε να τραυματίσουμε όταν κάνουμε φρύδια. Το φαντάστηκα. Απλώς ήθελα να Εδώ, ρωτήσω το ναι, γι' αυτό πονάει κιόλας. Αν δουλεύαμε τόσο επιφανειακά όσο στο πρόσωπο, δεν θα πόναγε τόσο πολύ. Εδώ όμως κάνουμε το dotting, αφού ξέρεις από τατουάζ, το ξέρεις. Ναι. Τελεία, έτσι. Πάμε βαθιά, όσο δούμε ότι αντέχει. Εντάξει. Θέλουμε να τραυματίσουμε. Ωραία. Κάτι άλλο. Τώρα, οικονομικά, για ποια περιοχή μπορούμε να πούμε ότι συμφέρει να κάνει μια τέτοια διαδικασία? Οποιαδήποτε. Και ας σου εξηγήσω. Μιλάμε για έκταση, επειδή όσο μεγαλύτερη έκταση, τόσο πιο μη οικονομικό είναι, ας πούμε. Πιο πολλά τα χρήματα που θα ζητήσουμε. Θα δαπανίσει, ναι. Βεβαίως. Ωραία. Μια περιοχή όπως είναι αυτή εδώ, ναι. θα χρειαστεί οπωσδήποτε 150 ευρώ θα είναι μια συνεδρία. Έτσι. Ναι. Μπορεί να φτάσει και στα 1.000 ευρώ ένα σώμα. Ανάλογα τι θα κάνεις και πόση ώρα θα δουλεύεις. Μια γυναίκα δηλαδή, η οποία έχει ανοίξει όλο τη η κοιλιά, έτσι, όλη περιφέρεια, μυρί, χέρια, στήθος, όταν θα τη δουλέψεις ολόκληρη, θα τη σκέψεις πόσες ώρες θα δουλεύεις από πάνω από το σώμα της. Που προφανώς δεν θα είναι όλο το σώμα σε μια συνεδρία, γιατί δεν θα καθίσει. Όχι. Εμείς καθόμαστε. Εκείνη δεν θα καθίσει.
Να είσαι καλά. Καλησπέρα. Γεια σου. Ερώτηση. Οι ραγάδες είναι υποτίθεται κάτι σαν ουλί, είπες, έτσι. Αν χτυπήσουμε βαθιά, όπως λες, δεν υπάρχει φόβος τάμπας. Τι εννοείς τάμπας? Αν πάει η βελούνα πιο μέσα, αφήνει τάμπα, κάνει τη τάμπα. Το χρώμα, το αμελάνι. Ναι. Το μελάνι είναι στο χρώμα του δέρματος. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνει τάμπα. Έλα να το δεις. Τα παλιότερα τις είδαμε και πριν. Το είδες. Αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να κάνει τάμπα. Δηλαδή δεν δουλεύει σε ένα καφέ, ένα μαύρο, ένα πράσινο. Ναι, το δέχομαι αυτό, αλλά με το μαύρισμα δεν θα φαίνεται σαν μια στάμπα, κάτι έτσι λίγο πιο άχνο. Όχι. Με το μαύρισμα αυτό που θα κάνει, η χειρότερη περίπτωση είναι αυτό που είπα πριν. Να φαίνονται πάλι περισσότερο οι ραγάδες της πια, όταν μαυρίσει το δέρμα της. Γιατί το χρώμα αυτό που θα έχει μείνει, θα μείνει έτσι όπως είναι. Δεν θα αλλάξει. Ωραία. Στάμπα δεν αφήνει αυτό το χρώμα, το μπέζ. Είναι δύσκολο. Το μόνο που μπορείς να κάνεις, άμα πας πολύ βαθιά, είναι να τις κάνεις μελάνομα, να τις κάνεις εκχύμωση, κατάλαβες, να κάνει μελανιά. Το οποίο θα φύγει μετά από λίγο καιρό. Δεν είναι κάτι που θα μείνει συνέχεια. Ωραία. Εκτός αν πας μετά πάνω σε σημείο που μπορεί να έχει κάνει τατουάζ, έτσι, στο σώμα της, και να χτυπήσεις ραγάδες, ναι, που δύσκολο, εμένα δεν μου έχει τύχει ποτέ, να πας να χτυπήσεις ραγάδες. Ναι. Μου έσπασε. Ναι. Μου έχει σπάσει. Και το τατουάζ σου έσπασε. Αλλά έχει χρώμα πάνω η ραγάδα σου. Δεν είναι Όχι. Αν πας να βάλεις μέσα σε χρώμα, ανοιχτό χρώμα, το πιο πιθανό είναι να σου κάνει τάμπα. Εκεί δηλαδή θέλει πολύ προσοχή. Γιατί θα πας να ανοίξεις ένα σκούρο με ένα ανοιχτό. Άμα το πατήσεις πολύ, ναι, μπορεί να γίνει. Αλλά στο καθαρό το δέρμα, όχι, με αυτό το χρώμα. Που ακόμα και αν γίνει, το ξέρεις αυτό, ότι... Δείξτε το εγώ πάνω μου, γι' αυτό σε ρωτάω. Ναι. Πάνω σου τι έχει, τάμπα. Μου έχει σπάσει το τατού από τις ραγάδες. Και αν θέλω να το καλύψω, δεν θα μου κάνει τάμπα, ξέρω εγώ, δεν θα μου απλώσει το... Σου έχει σπάσει το τατού, δηλαδή έχει αποχρωματιστεί σε αυτό το σημείο τελείως. Δεν έχει τίποτα, έχει το δέρμα σου φαίνεται. Οκ, εκεί κάνεις cover από το τατού, δηλαδή ξαναπερνάς τατού. Η μία στην άλλη. Που αυτό θα κάνεις, ναι. Ή κάνεις κάτι τέτοιο. Τώρα, αν το τατού δεν θες να το χάσεις, που δεν θα θες λογικά, κάνεις cover από το τατού. Δεν πας να κάνεις κάτι τέτοιο. Ούτε το προτείνεις στην πελάτησά σου, να σου πω την αλήθεια. Εγώ δεν θα το πρότεινα. Θα της έλεγα φτιάξε το τατού σου ξανά. Έτσι. Απλά θα πρέπει και ο καλλιτέχνης να προσέξεις αυτό το σημείο, γιατί όντως το μελάνι απλώνει περισσότερο εκεί. Κάτι άλλο? Όχι, εντάξει, αυτά. Λοιπόν, αν δείτε το δέρμα της, δεν ξέρω πόσο φαίνεται, έχει πριστεί αρκετά. Το βλέπετε, που έχει κάνει κάτι σαν βουναλάκι. Λοιπόν, αυτό λοιπόν αρχίζει και κρίνει κολαγόνο, κρίνει κολαγόνο, οπότε στην ουσία, πέρα από το χρώμα, επουλώνουμε και την επιδερμίδα όσο μπορούμε, μέχρι που μπορούμε να φτάσουμε. Αυτά. Ήθελα να ρωτήσω, στην περίπτωση που είναι κόκκινες, μου είπες ότι παρεμβαίνεις και εκεί. Λοιπόν, στις κόκκινες ραγάδες, αν πάρουμε το μοτεράκι μας μόνο, χωρίς χρώμα, και κάνουμε την ίδια διαδικασία, στην πρώτη επίσκεψη είναι δύσκολο, στη δεύτερη επίσκεψη το πιο πιθανό είναι να φύγουνε. Δεν έχει σπάσει τελείως το δέρμα ακόμα. Απλά οι κόκκινες ραγάδες πρέπει να βιαστούμε στις κόκκινες ραγάδες, γιατί δεν μένουν πολύ. Έτσι, πρέπει πολύ γρήγορα. Η απόσταση μιας συνεδρίας από την επόμενη είναι η ερώτηση. Πρέπει οπωσδήποτε να έχουν περάσει 2 εβδομάδες. Οπωσδήποτε. Και πάλι παίζει ρόλο το δέρμα. Αν το δέρμα επουλώνει γρήγορα, μετά από 2 εβδομάδες μπορεί η πελάτησά μας να έρθει να κάνει την δεύτερη επίσκεψη. Αν το δέρμα αργεί να επουλώσει, 3-4, δηλαδή μετά από 1 μήνα μπορεί να ξανακάνει. Δηλαδή το δέρμα πρέπει να έχει επουλωθεί για να ξανακάνουμε την ίδια διαδικασία. Κάτι άλλο? Μας καλύψατε στην παρούσα φάση. Το μοντέλο σας δεν ξέρω τι ένιωσε. Ξεκούραστη φαίνεται. Ναι. Λοιπόν, βάζουμε και την επουλοκτική. Και δεν ξέρω αν έχουμε εδώ το σελοφάν, αν δεν το έχουμε θα το βάλουμε στο περίπτερο. Και μπορούμε να αφήσουμε την πελάτησά μας ελεύθερη, να ευχαριστηθεί τα νέα της σημάδια στο σώμα της. Πρόσεχε, δωράκι μου.
Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που καθίσατε και μου παρακολουθήσατε. Είναι πολύ σημαντικό για μένα. Να είστε καλά. Ελπίζω κάποια στιγμή να ασχοληθείτε με αυτό το κομμάτι, με τη δερματοστιξία, με το μόνιμο μακιγιάζ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πέρα το ότι είναι κάτι το οποίο είναι αρκετά επικερδές, είναι κάτι το οποίο κάνει τις γυναίκες πολύ χαρούμενες. Όσο και αν νομίζουν οι απ' έξω ότι δεν τις κάνει. Όταν βλέπουν ένα πρόσωπο μακιγιαρισμένο, ένα δέρμα τέλειο και ούτω καθεξής. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.